Λοιπόν, έλεγα ότι μέσα στη ζέστη εγώ θα πάρω καπελάκι, μπαστούνάκι και μπαλάκι. Πάμε να παίξουμε. Πού βρίσκομαι? Σαν έρθεις λοιπόν στην όμορφη τη Ζάκυνθο, θέλεις να δεις τα πιο must σημεία που πρέπει να πας. Ένα από αυτά τα σημεία είναι το συγκεκριμένο mini golf. Είναι το μεγαλύτερο στην Ελλάδα και είναι και ένα από τα καλύτερα σε όλη την Ευρώπη. Λοιπόν, θα συναντήσουμε τώρα και θα σας ξεναγήσω σε όλο το χώρο. Αλλά πριν ξεκινήσω, έχω δίπλα μου τον Κώστα, ο οποίος είναι και ιδιοκτήτης, αλλά φαντάστηκε αυτό το χώρο τελείως διαφορετικό και τον έκανε για τα μάτια σας μόνο. Για να μπορεί ο κάθενας που θα έρθει εδώ να περάσει τέλεια. Κώστα, σε καλωσορίζω. Γεια σου Μαρία, τι κάνεις? Είμαστε μια χαρά και έχω πάθει ένα μικρό σοκ, γιατί δεν το περίμενα ότι μπαίνοντας στην είσοδο θα αντικρίσω όλο αυτό το αριστούργημα. Καταρχήν θέλω να μου πεις πώς το σκέφτηκες, πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα. Πριν πάμε εκεί, βρισκόμαστε στο Τσιλιβί. Είναι ένα σημείο λίγο έξω από τη Ζάκυνθο, πάρα πολύ όμορφο, που έχει πολλά πράγματα έτσι να δεις, αλλά το κατάλληλο μέρος που πρέπει να έρθεις είναι το δικό σου μαγαζί. Ένα από τα πιο όμορφα mini golf που έχω δει. Έγινε παιδί σήμερα. Να ξεκινήσουμε όμως να μου πεις λιγάκι την ιδέα, πώς τη σκέφτηκες και την έφτιαξες εδώ συγκεκριμένα στη Ζάκυνθο. Λοιπόν, εγώ πάντα έπαιζα mini golf. Πάντα από μικρό στην Αμερική, στην Αμερική μεγάλωσα και πάντα παίζαμε. Και μια στιγμή πριν 17 χρόνια πήγα με τη γυναίκα μου διακοπές στην Ισπανία και παίζαμε mini golf μαζί. Και κάποια στιγμή κοιταζόμαστε και μου λέει: γιατί δεν φτιάχνουμε εμείς ένα τέτοιο? Ήταν η ιδέα της γυναίκας μου, καταρχήν. Η οποία να πούμε ότι είναι μια κούκλα. Μια κούκλα είναι. Ναι, ναι, είναι κούκλα. Και από εκεί και πέρα έβαλα μπροστά το σχέδιο. Να το φτιάξω, να το δημιουργήσω. Όταν λες έβαλες το σχέδιο, δηλαδή πώς έγινε όλο αυτό, τι ήταν εδώ πριν? Εδώ ήταν χωράφι, ελιές είχε εδώ και χωράφι σκέτο. Εγώ μετά πήγα, εκείνο το χειμώνα πήγα στην Αμερική πίσω, έπιασα δουλειά σε μια εταιρεία που φτιάχνει mini golf, που κατασκευάζει mini golf. Έπιασα δουλειά εκεί, έμαθα τα κόλπα, γιατί είναι και κόλπα να μάθεις, έτσι, τα σχέδια πώς γίνονται, και γύρισα εδώ στη Ζάκυνθο να φτιάξω το μαγαζί. Έχει όμως και μια ιδιαίτερη ιδέα. Δηλαδή, θα δούμε μέσα να με ξαναγγίσεις λιγάκι τι περιμένει ο κόσμος. Καταρχήν, έχεις μια εξαιρετική είσοδο με το που πας να μπεις μέσα, λες και βρίσκεσαι σε άλλη γη σαλαμέρι. Λοιπόν, έχουμε τρεις πίστες 18άρες. Έτσι, είναι, η πίστα έχει 18 τρύπες η καθεμία. Έτσι, οι μεγάλες πίστες έχουν δεινόσαυρους μέσα, σπηλιές, καταράκτες, ηφαίστεια, τα πάντα. Έτσι, ποταμάκια. Okay, έχουμε και μια 9άρα πίστα, η οποία έχει 9 τρύπες. Αυτή είναι western style, έχει καμπόιδες, ινδιάνικα, τέτοια σπηλιές, αυτά, okay. Ορυχεία. Και διαλέγει ο κόσμος ποια πίστα από τις 4 θέλει να παίξει. Να μιλήσουμε λιγάκι πώς έρχεσαι τώρα, πώς θα μπεις να παίξεις, να πούμε λιγάκι τους όρους, τι ακριβώς κάνουμε όταν ξεκινάμε στην πίστα. Είπαμε ότι είμαστε και όλη την ημέρα, μπορούμε από το πρωί μέχρι και το βράδυ. Το βράδυ είναι εκπληκτικό, εκπληκτικό, με τα φώτα του, τα ηφαίστεια, έχει και πολύ ωραία έτσι. Σημεία που θα τα δούμε πολύ ιδιαίτερα και θα τα πούμε. Να μου πεις λιγάκι τους όρους και πώς ξεκινάμε όταν έρθει κάποιος. Λοιπόν, έρχονται οι πελάτες εδώ στο ταμείο, στο κιόσκι, πώς το λέμε, έτσι. Και διαλέγουν μία από τις, είτε θα παίξουν μία 18άρα πίστα ή μία 9άρα πίστα, έτσι. Η 18άρα έχει βέβαια 18 τρύπες και είναι οι πιο μεγάλες, έτσι. Η 9άρα είναι η μικρή. Πληρώνουν το εισιτήριο. Παίρνει ο καθένας ένα μπαστούνάκι και ένα μπαλάκι, ο καθένας το δικό του, και μπαίνουν μέσα να παίξουν. Έτσι, από εκεί και πέρα τώρα ξεκινάνε στη νούμερο 1 την πίστα και βάζουν κάτω το μπαλάκι ο παίκτης νούμερο 1 και βαράει. Και βαράνε, παίζουν ένα λάξ τις βολές τους, έτσι, και πηγαίνοντας όλο και πιο κοντά στην τρύπα, να βάλουν την μπάλα στην τρύπα. Όλοι θα βάλουν την μπάλα στην τρύπα. Έτσι. Και μόλις τελειώσουν όλη την πρώτη, τη νούμερο 1, έτσι, μετράνε τα σκορ, πόσες βολές χρειάστηκε να πει η μπάλα, 3 βολές, 4, 5, το γράφουν στο καρταλάκι που έχουμε και συνεχίζουν και πάνε μετά στην επόμενη πίστα, στη νούμερο 2 και στη νούμερο 3 και ούτω καθεξής, μέχρι να γυρίσουν όλο το χώρο και να βγουν στο 18. Τι μου άρεσε πάρα πολύ, πέρα ότι θα αρχίσεις να παίξεις και θα περάσεις τέλεια, θα πάρεις το ποτό σου, την πυρίτσα σου, το αναψυκτικό σου, και θα ξεκινήσεις και θα το έχεις μαζί σου, γιατί μπορείς να κάνεις και να πιεις σε όποια πίστα θέλεις, ό,τι θέλεις. Να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Ναι, βεβαίως. Έχουμε σερβιτόρες μες στο χώρο που σερβίρουν. Μπορούν να πάρουν τα ποτά τους από το μπαρ μας, το δικό μας. Τα ποτά, βέβαια, μόνο από το δικό μας το χώρο επιτρέπονται. Έτσι. Μπορούν να πάρουν από τη σερβιτόρα ή από το μπαρ και να τα πάρουν μαζί τους. Έχει τραπεζάκια μέσα, έχει χώρο με σκιά μέσα. Να κάτσουν, να ράξουν και να παίξουν το παιχνίδι τους.
Κώστα, να μιλήσουμε λιγάκι όμως και για την τιμή. Αν θέλει να έρθει μια οικογένεια και να παίξει, πώς γίνεται, πώς πληρώνουμε, τι κάνουμε. Okay, έρχονται μέσα. Μια οικογένεια 4 ατόμων, ας πούμε, με 2 γονείς και 2 παιδιά. Κοστίζει 6 ευρώ το άτομο. Η τιμή είναι 6 ευρώ το άτομο για μια 18 πίστα. Έτσι, έχουμε 3 τέτοιες να διαλέξουν. Και έχουμε μια 9 πίστα η οποία κοστίζει 4 ευρώ το άτομο. Okay. Εάν έχουν κάποιο παιδάκι το οποίο είναι 3 χρονών και κάτω, είναι δωρεάν. Παίρνει και μπάλα και μπαστούνι και παίζει και αυτός δωρεάν. Okay. Και μόλις πετύχει η μία η πίστα, οι επόμενες πίστες είναι μισοτιμής για όλη την ημέρα μέχρι να κλείσουμε. Μπορούν μάλιστα και να φύγουν και να ξανάρθουν στην ίδια μέρα και να παίξουν μισοτιμής. Εγώ να συμπληρώσω ότι ο Κώστας είναι από την Αμερική, μεγαλωμένος, μας έχει φέρει και πολύ ωραίες συνήθειες εδώ. Αλλά θέλω, Κώστα, να μου πεις λιγάκι, πώς το έφτιαξες, το έκανες μόνος όλο αυτό, πώς φτιάχτηκε όλο αυτό το πράγμα. Κοίταξε, εγώ άρχισα και το σχέδιο, μόλις πήραμε την ιδέα, άρχισα και το σχεδίαζα με μολύβι και χαρτί, ούτε κομπιούτερ, τίποτα, έτσι από αυτά που είχα μάθει στην Αμερική. Λοιπόν, και τα έβαλα κάτω, έφερα τον αδερφό μου εδώ και πέσαμε στη δουλειά. Εγώ με τον αδερφό μου και μια ομάδα από εργάτες εκεί και το φτιάξαμε. Μας πήρε, στην αρχή μας πήρε 4-5 μήνες, όλο το χειμώνα και προλάβαμε και ανοίξαμε το πρώτο καλοκαίρι μέσα στο τέλειο Ιουνίου. Πάρα πολλά χρόνια είναι. Πότε το ξεκίνησες? Το 2004 ανοίξαμε. Wow. Δεν είχε τίποτα εδώ, ούτε φοίνικες, ούτε τίποτα. Και τώρα αυτός ο φοίνικας εδώ ήταν μισό μέτρο. Εν τω μεταξύ, να πούμε τώρα στους τηλεθεατές που μας βλέπουν, γιατί μας βλέπουν σε όλη την Ελλάδα, Αμερική, Καναδά, ότι είσαι πειραχτήρι. Είσαι πειραχτήρι, πειράζεις όλο τον κόσμο. Με τον καλό τον τρόπο εννοείται. Τους πειράζεις όλους. Χαίρονται πάρα πολύ που έρχονται εδώ, φεύγουν, ξαναγυρίζουν, ξαναφεύγουν, ξανάρχονται. Και να έρθουν και την επόμενη χρονιά πάλι να έρθουν να παίξουν γκολφ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό. Γεια σας. Χαιρετά και τα παιδιά. Θέλω να ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί κάποιος δηλαδή να έρθει χωρίς να πληρώσει και να μπει μέσα και να κάνει απλά μια βόλτα, να το ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό? Όχι, δεν μπορούν να μπουν στον χώρο. Ο χώρος αυτός είναι, επειδή είναι φτιαγμένες έτσι οι πίστες, δεν μπορεί να μπει ο καθένας χωρίς εισιτήριο και χωρίς να παίζει να μπει μέσα να δει. Επειδή απλά, εάν θα μπει μέσα να περπατήσει μέσα εκεί, κάποια στιγμή θα περπατήσει πάνω στο παιχνίδι ενός αλλού παίχτη που παίζει μέσα. Οπότε είναι το καλύτερο είναι να πάρει τα μπαστούνια τους και να παίξουν. Το καλύτερο είναι η οικογένεια να έρθει όλοι μαζί και να το ευχαριστηθεί και να παίξει τέλεια. Πολύ ωραία. Εγώ θα κάτσω όλη μέρα εδώ γιατί θέλω να δω και το βράδυ πώς είναι. Ωραία, να κάτσεις να μας δεις. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κώστα. Πάμε να παίξουμε, να με μάθεις έτσι διάφορα. Πάμε, βεβαίως. Ναι, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, ετοιμαστείτε. Πάμε για παιχνίδι.